τσάκα τσάκα και σύντομα θα σας πω τα αποτελέσματα που βγάλατε. 2 άτομα ψηφίσατε την Ελλάδα, 1 άτομο την Κύπρο, 1 άλλο άτομο τη Μολδαβία, 1 άλλο άτομο τη Σουηδία, 1 άλλο άτομο το UK, το Ηνωμένο Βασίλειο, την Αγγλία δηλαδή που θεωρεί το Ηνωμένο Βασίλειο στη διοργάνωση, και άλλο 1 άτομο την Πορτογαλία. Οπότε σαν σύνολο χάσατε, χάσατε με λίγα λόγια, γιατί η Ελλάδα βγήκε πρώτη στην ψηφοφορία σας, αλλά κανονικά δεν κέρδισε η Ελλάδα, κέρδισε η Πορτογαλία. Οπότε με σύντομα πράγματα δεν πήγατε τέλεια, ας πούμε, και τόσο καλά στην δική σας ψηφοφορία που σας έβαλα να μου πείτε ποιος πιστεύετε ότι θα έπαιρνε την Eurovision. Αυτά από αυτό. Πάμε στο δεύτερο θέμα, που είναι στο βίντεο μου, να σας δείξω ποιο εννοώ. Να, αυτό ήταν που σας είχα ρωτήσει τι ακριβώς θέλετε να κάνω σε ένα από τα επόμενα βίντεο μου. Αυτό είναι. Ενώ το προηγούμενο διαγωνισμός, να θυμάστε, ήταν, σας είχα ρωτήσει για την Eurovision, έτσι, μην το ξεχνάτε, για την Eurovision ο προηγούμενος διαγωνισμός. Πάμε να δούμε τον καινούριο διαγωνισμό, τι ακριβώς είναι και τι παίζει. Είναι που σας είχα ρωτήσει τι να κάνω σε ένα από τα επόμενα βίντεο μου. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Οι κατηγορίες ήταν 5, οι ψήφοι ήταν αρκετοί, κουράστηκα και να τους βρω. Όμως πριν πάμε σε αυτό, θα ήθελα να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό σχετικά με αυτό το βίντεο και να με κατανοήσετε και να καταλάβετε τι εννοώ και τι θέλω να σας πω. Ναι, οι κατηγορίες που βλέπετε, που σας είχα πει να επιλέξετε. Παιδιά, συγγνώμη άμα τα λέω κάπως γρήγορα ή κάπως πρόχειρα, ό,τι σας λέω, γιατί το βίντεο το είχα τελειώσει όλο το βίντεο. Ήταν, ξέρω εγώ, 1 λεπτάκι και το είχα τελειώσει. Αλλά κάτι έγινε εκεί πέρα με το φιλμόρα που κόλλησε για άλλη μια φορά αυτό το πρόγραμμα. Δεν αντέχω άλλο με αυτό το πρόγραμμα, παιδιά. Πρέπει να τα αλλάξω για τα καλά, ούτε για απλά βίντεο μου. Τα καλά μου βίντεο δεν τα κάνω με αυτό. Αλλά αυτό το πρόχειρο, ας πούμε, το έκανα με αυτό. Αλλά παιδιά, δεν αντέχω με αυτό το φιλμόρα. Βγήκε εκτός, κόλλησε και το χάσα όλο μου το βίντεο. Και γι' αυτό σας τα λέω κάπως γρήγορα ή κάπως πρόχειρα ή κάπως. Δεν ξέρω πώς σας ακούγεται σε εσάς, αλλά σας παρακαλώ κατανοήστε με. Καταλάβετε, έχασα όλο μου το βίντεο που το έκανα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Άντε πάλι, τέλος πάντων, δυστυχώς δεν μπορώ να σας τα γράψω, ξέρω εγώ, με τόσους βαθμούς πήρε η τάδε κατηγορία. Δεν μπορώ να σας τα γράψω γιατί το φιλμόρα πάλι έχει κολλήσει. Δεν αντέχω, παιδιά, με αυτό το πρόγραμμα. Σας παρακαλώ να μου συστήσετε κάποιο καλύτερο. Τέλος πάντων, την πρώτη κατηγορία κέρδισε, πήρε 8 ψήφους. Η δεύτερη κατηγορία πήρε 5 ψήφους. Η τρίτη κατηγορία πήρε επίσης 5 ψήφους. Η τέταρτη κατηγορία πήρε 2 ψήφους. Και η πέμπτη κατηγορία πήρε 4 ψήφους. Οπότε θα κάνω το βίντεο μου, το αποτυχημένο με το φιλμόρα κλασικά. Θα το κάνω ξανά ανανεωμένο με καινούριο πρόγραμμα. Θα το κάνω καλύτερο για να μπορείτε να το δείτε. Τέλος πάντων, συγγνώμη αν ήταν κάπως σύντομο το βίντεο ή πρόχειρο. Το είχα κάνει κανονικό, μεγάλο, τέλειο, πάρα πολύ ωραίο, αλλά το φιλμόρα βγήκε. Σας παρακαλώ κατανοήστε με. Thanks for watching. Γεια σας.